Χρόνος για τη βράβευση από τη Microsoft των μόλις 11 ετών φωστήρων πλησιάζει. Ο λόγος για δύο μαθητές, οι οποίοι έστησαν μόνοι τους τη δική τους ιστοσελίδα, έχοντας ως στόχο να προβάλλουν τις δράσεις της ποδοσφαιρικής τους ομάδας. Το εγχείρημα πέτυχε, η επισκεψιμότητα είναι τεράστια και μπορεί πλέον να μιλά κανείς για παιδιά θαύματα. Την περίοδο έχουμε βάλει ένα ένθετο για την 25η Μαρτίου. Ήταν εξοικειωμένοι από μικρή, για την ακρίβεια από πολύ μικρή με το διαδίκτυο και αποφάσισαν να στήσουν μόνοι τη δική τους ιστοσελίδα. Αν και είναι μόνο 11 χρονών, έβαλαν τα γυαλιά ακόμη και σε επαγγελματίες. Είχα ψάξει στο Google, μπορούσα να φτιάξω μια ιστοσελίδα και είχα φτιάξει μια δοκιμαστική για την ομάδα μας. Αλλά αυτή έληξε σε 30 μέρες. Και έτσι μπήκαμε πάλι στο ψάξιμο για να βρούμε μια μόνιμη. Την αρχίσαμε έχοντας στο μυαλό μας ένα blog, ουσιαστικά, αλλά μετά το αγαπήσαμε και το επεκτείναμε. Η ιστοσελίδα των μικρών μαθητών, που ξεκίνησε ως ένα πείραμα για να προβάλλουν τις δράσεις της ποδοσφαιρικής τους ομάδας, γρήγορα εμπλουτίστηκε με πλούσιο εκπαιδευτικό υλικό και μέσα σε 2 μήνες δέχθηκε περισσότερες από 10.500 επισκέψεις. Μπορούν να παίξουν παιχνίδια, να ακούσουν μουσική, έχουμε φτιάξει και ένα ραδιόφωνο. Για τους δασκάλους μπορούν να μπουν για να διδάξουν μέσω κάποια βιντεάκια που έχουμε βάλει με μαθήματα. Διάφορα link για να κατεβάσει κάποιος κάποια χρήσιμα προγράμματα, όπως το Skype ή το Google Chrome. Και δεν ήταν μόνο οι δάσκαλοι και οι συμμαθητές τους που επισκέπτονταν τη σελίδα τους. 2 μήνες από τη λειτουργία της ιστοσελίδας και οι 11χρονοι μαθητές δέχτηκαν ένα email από την εταιρεία Microsoft. Εκπρόσωπος της εταιρείας τους κάλεσε προκειμένου να τους βραβεύσει μέσα στο Μάιο για την πετυχημένη ιδέα τους. Είναι μεγάλη ευτυχία για το γονιό να μαθαίνει το παιδί του. Και αν το παιδί του είναι 11 χρονών, είναι διπλή ευτυχία. Διαθέτουν μυαλό, έχουν την υποστήριξη των οικογενειών τους και όλα τα φόντα για την επιτυχία.